Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα φίλο, ένα φιλαράκι που δεν ξεχώριζε από τα αδέλφια του που κρέμονταν από τα κλαδιά ενός μεγάλου γέρικου δέντρου. Ένα φιλαράκι που είχε μεγάλα σχέδια. Ονειρευόταν πως μια μέρα θα ταξίδευε και θα γνώριζε ολόκληρο τον κόσμο. Και η μέρα αυτή έφτασε. Και εκείνο, παρόλους τους δισταγμούς και τους φόβους του, ρίχτηκε με λαχτάρα σε αυτούς τους νέους κόσμους. Άραγε συνάντησε όσα ονειρεύτηκε. Τι του χάρισε αυτό το ταξίδι, αυτή η νέα ζωή? Το φιλαράκι που ήθελε να ταξιδέψει. Χριστουγεννιάτικη ιστορία με θεατρική διασκευή και παρτιτούρες από τη Στέλλα Τζίβα. Εικονογράφηση Κατερίνα Παϊσίου. Θεατρική απόδοση Στέλλα Τζίβα, Άννα Αθανασιάδου. Κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Αρμός και σε όλα τα ενημερωμένα βιβλιοπωλεία.